ο Τράβιν Τιμποντό. Το Τζάμπολ με τον Αποέλ στην πρώτη κατοχή στο τέρπι της 7ης αγωνιστικής Αποέλ Πέαμπολ ΕΚΑΕΛ. Καλάθι πρώτο για τον Αποέλ με τον Έρβιν Κάρλ. Ναι, να τον... να λέμε το όνομα του. Κάρλ, με όμικρο δηλαδή. Οκ. Η απάντηση από την ΑΕΛ με τον Μάριο Γεωργίου. Ζητάει φάουλ ο Κονιεβίτς από τον Μπουκάνα. Δεν υπάρχει τίποτα. Η κατοχή στην ΑΕΛ με τον Έιβερετ. Να δοκιμάζει από μακριά και να στοχεί. Είπαμε η ΑΕΛ πρώτη στα τρίποντα φέτος και ξεκινάει με 2-2. Κονιεβίτς. Ο αρχηγός, ο Κιλαράς για τρεις μέσα κι αυτό. Ο έμπειρος καλωσφαιριστής έπαιξε στις μισές ομάδες της Basket League μας. Μπουκάναν για τρεις μέσα. Τρίτο τρίποντο για την ΑΕΛ σήμερα που προηγείται 8-15 και αμέσως time out από τον Λευτέρη Σούποντιτς. Έχει 3-3. Ο Αποέλ έχει 1-4. Το Αποέλ δεν πήγε συγκεντρωμένα στην άμυνα. 15 πόντοι στα πρώτα 4 λεπτά είναι πάρα πολύ. Αηρώνονται. Ναι. Τιμποντό για 3 μέσα. Καλάθι 3 πόντων από τον Τράβιν Τιμποντό. Τις αγωνιστικές του υποχρεώσεις. Με την ΑΕΚ ειδικά έκανε ένα σπουδαίο παιχνίδι ολοκληρωτικό. Είναι ο αρχηγός του Αποέλ. Τριποντά. Η απάντηση εδώ από τον Τρέι Μπιουκάναν. Της περίοδου εδώ στο Λευκόθεο η ΑΕΛ προηγείται με 6, με 4 τώρα γίνεται 7. Με το καλάθι του Ντάγκλας. Μπορείτε να καταλάβετε, από παντού. Ναι. Μπορείτε να καταλάβετε και την ψυχολογία των παιχτών της ΑΕΛ. Είναι λες, κατεβαίνουν κάτω στο μισό του Αποέλ και ξέρουν ότι θα το ρίξουν και δεν πειράζει. Φορά από την baseline με τον Αποέλ να δίνει στον Κιλαρά, ο Χάρμπελ. Στον Κιλαρά, ο οποίος θα στοχίσει ο Χένρι το επιθετικό rebound. Μάχες κάτω από το καλάθι. Δεν θα βάλει το καλάθι ο Αποέλ, η ΑΕΛ στην επίθεση. Υποπίεση η προσπάθεια. Μπουκάναν μέσα. Απίστευτος ο Μπουκάναν, τα βάζει όπως θέλει. Κόνιεβιτς στο Κιλαρά. Ο Κιλαράς βλέπει τον Σιμιτζή που έκοψε. Στην weak side η πάσα στο Γιαννάρα που αγωνίζεται για πρώτη φορά σήμερα. Κόνιεβιτς παίρνει το screen. Μένει κοντά του ο αντίπαλός του. Για τρεις ο Χένρι εύστοχος. Προβάδισμα για τον Αποέλ. Για πρώτη φορά από το 2-0 στην αρχή του αγώνα. Που δεν πέρασε στον Τιμποντό, η ΑΕΛ έκλεψε. Πίγκραμ. Πίγκραμ, καλάθι φάου. Ο Πίγκραμ, ο οποίος εκεί επιδεικτικά και μπροστά στους φίλους του Αποέλ, ξέρει ο Πίγκραμ από παιχνίδια με κόσμο στην Κύπρο. Κόνιεβιτς και αυτός εξαιρετικός σιουτέρ. Τον κρατάνε από κοντά οι αμυντικοί της ΑΕΛ, το ξέρουν αυτό πολύ καλά. Ελεύθερος για τρεις, ο Παπαμιχαήλ θα βάλει το τρίποντο. Μις, που παίρνει και αυτός χρόνο συμμετοχής. Ο Τιμποντό. Προσπάθεια, υποπίεση, έναν καλάθι εκτός της ισορροπίας, ο ίδιος το έβαλε όμως. Αυτό είναι το signature move του Travis Tipoto, του αρέσκεται το back step fade away, still Dirk Nowitzki. Ναι, κατέβασε την μπάλα, Tipoto, δυνατός πολύ κάτω από το καλάθι, εκμεταλλεύτηκε τη δύναμή του εκεί. Είναι τεράστιο mismatch, εκεί πολύ εύστοχα ο Σούποντιτς έδωσε δουλειές να πάει μπάλα εκεί. Μείνει κοντά στο σκορ. Δεν θα το πάρει με την επίθεση, πιστεύω, all the way, αλλά... Θα δούμε καλύτερες αμήνες, νομίζω, στο δεύτερο ημίχρονο. Πίγκραμ, δύο αναπηδήσεις, επιθετικό rebound, για ΑΕΛ, τελειώνει και ο χρόνος. Ο Ντάγκλας θα βάλει το καλάθι με τη λήξη του ημίχρονου. Δύσκολο καλάθι, ωραίο καλάθι για την Ντάγκλας. Ό,τι καλύτερο για την ΑΕΛ, νεοκλήθιο Χαρίδη, που έκλεισε το πρώτο ημίχρονο με το 57-46. Τρύπος εκεί κάτω ο Γρίβας. Ο Γρίβας είναι στο ρόλο του πάντοτε, όταν καλύτερα, είναι επιθετικό rebound τώρα από την ΑΕΛ. Πάλι ο Μαρέος ο Γεωργίου κατάφερε να κάνει το deflection. Ναι, η ΑΕΛ βάζει και το καλάθι ο Πίγκραμ. Ο Πίγκραμ είναι ένας παίκτης που δεν είχε εκτελέσει από μακριά στο πρώτο ημίχρονο. Πιέζει ο Σιβιτζής, παραλίγο λάθος από την ΑΕΛ που κρατάει όμως Ντάγκλας. Με δυσκολία κρατάει την μπάλα, βάζει το καλάθι, μετράει και θα πάρει και την βολή. Ένα 15 μέρους σερία τον Αποέλ, που δεν μπορεί τώρα η ΑΕΛ να βάλει καλάθι ως απάντηση από την γωνία. Τρέχει ο Κάρπ, βγάζει έξω στον Κόνιεβιτς για 3. Θα σκοράρει από τα 6.75 και πανηγυρίζει μαζί με την κερκίδα. Basket League, Αποέλ, Payable, ΕΚΑΕΛ. 79-69, πήγαμε στο τελευταίο λεπτό του τρίτου δεκαλέπτου. Σιμιτζής προσποίηση, πάει προς το drive, βγάζει στη weak side για Ναράς για 3 από τη γωνία μέσα. Εξαιρετική αμήνα από τον καλωσφαιριστή του Αποέλ. Κόνιεβιτς θα πάρει το shoot για 3. Σκοράρει. Εκεί που η ΑΕΛ πήγε να μειώσει 12, βρίσκεται πίσω τώρα με 17.
Αποέλ καθαρίζει άλλη μία επίθεση της ΑΕΛ και βγαίνει στο fast break. Κόνιεβιτς για τρεις. Σκοράρει και αυτό ο Κόνιεβιτς. Τίγκας δανεικός από τον Κεραυνό εκεί που παίζει ο αδερφός του Φιλίππος. Για τρεις ο Καρμ βάζει το καλάφι. Πολύ δύσκολο τρίποντο και 102-81. Κόνιεβιτς για τρεις από τις 45 μοίρες. Στο διχτάκι μπάλα. Ο Κόνιεβιτς εκτελεί και αυτό στους 22 πόντους σήμερα ο Κόνιεβιτς. Επιτόπιο μπορεί να καρφώσει ο 17χρονος παίχτης στα ΑΠΟΕΛ. Ναι, είναι ψηλό παιδί. Μακάρι να συνεχίσει έτσι και να το δούμε να παίρνει καλά λεπτά και να γίνεται καλύτερος. Πίγκρα προσπαθεί να μειώσει στο τέλος, δεν θα τα καταφέρει. Παίζουν ρόλο και οι διαφορές. 111-94 το τελικό σκορ.